Δύο είναι οι θερμοκρασίες ψησίματος των προϊόντων μας, 180 βαθμού Κελσίου ή 160 βαθμού Κελσίου. Οι λαμαρίνες προς ψήσιμο μπορούν να τοποθετηθούν σε αναμονή στη σκαλιέρα. Εάν στη σκαλιέρα υπάρχει λαμαρίνα με ψημένο προϊόν, αυτή τοποθετείται ψηλότερα από τα άψιτα προς αποφυγή επιμόλυνσης και σε αρκετή απόσταση, ώστε να μην επηρεάσει η υψηλή θερμοκρασία το άψιτο προϊόν. Τις λαμαρίνες τις τοποθετούμε μέσα σε πλήρως προθερμασμένο φούρνο. Η φωτεινή ένδειξη μας βοηθά στο να γνωρίσουμε αν ο φούρνος είναι έτοιμος. Όταν έχουμε προϊόντα μαγιάς, πρέπει να τοποθετούνται στο φούρνο στις πάνω θέσεις για να μην χάνουν τον όγκο τους και αλλοιώνεται η εικόνα τους από τον ανεμιστήρα του φούρνου. Όταν έχουμε λίγες λαμαρίνες, προτιμάμε να τις τοποθετούμε στις δύο πάνω θέσεις για να έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα στο ψήσιμο. Για ομοιόμορφο ψήσιμο, πρέπει να γυρίζουμε τις λαμαρίνες κατά τη διάρκεια του ψησίματος, να προσέχουμε πάντα τη θερμοκρασία του φούρνου και να παρακολουθούμε το χρόνο ψησίματος με χρονόμετρο. Όταν ψήνουμε προϊόντα μαγιάς, δεν ανοίγουμε τον φούρνο σε καμία περίπτωση πριν περάσουν τα πρώτα 15 λεπτά, ώστε να πιάσει κρούστα το προϊόν και να μην χάσει τον όγκο του. Προσοχή! Προϊόντα που έχουν μικρότερο χρόνο ψησίματος από 15 λεπτά, όπως για παράδειγμα το κουλούρι, θα πρέπει να τοποθετούνται στο φούρνο μετά το γύρισμα των προϊόντων μαγιάς. Το προϊόν είναι έτοιμο όταν έχει πάρει χρώμα από κάτω και η επιφάνειά του να είναι σκληρή. Να γνωρίζετε ότι στις οδηγίες αναφέρονται προτινόμενες θερμοκρασίες για κάθε είδος, η εμπειρία όμως που αποκτάτε στο ψήσιμο από τον εργαζόμενο είναι σημαντικότερη στην πράξη από οποιαδήποτε οδηγία. Πριν ξεκινήσουμε να ψήνουμε, πρέπει να φροντίσουμε να έχουμε διαθέσιμες λαμαρίνες. Καθαρίζουμε τις λαμαρίνες ψησίματος μετά από κάθε χρήση με τη βοήθεια μιας σπάτουλας. Από τη μία άκρη έως την άλλη και σε όλη την επιφάνεια με τη χρήση σπάτουλας, μαζεύουμε τα λίπη και τα ψίχουλα και τα απομακρύνουμε. Καθαρίζουμε τέλος τη λαμαρίνα με καθαρό χαρτί. Την τοποθετούμε ανάποδα στη σκαλιέρα και είναι έτοιμη προς χρήση. Σε περίπτωση που έχουμε καινούριες ή πλημμένες ή βρεγμένες λαμαρίνες, θα πρέπει να ακολουθήσουμε τη διαδικασία που λέγεται κάψιμο λαμαρινών. Πλένουμε με καθαρό νερό τη λαμαρίνα για να φύγει η σκόνη. Αφού στεγνώσει, την τοποθετούμε άδεια σε προθερμασμένο φούρνο, ρυθμισμένο στους 200 βαθμούς Κελσίου και την αφήνουμε για 3 με 5 λεπτά. Φοράμε τα πυρήμαχα γάντια και αμέσως μόλις τη βγάλουμε από το φούρνο, αλείφουμε με το πινέλο λάδι σε όλη την επιφάνεια με προσοχή να μην καούμε. Τέλος, τη σκουπίζουμε με χαρτί εσωτερικά και την τοποθετούμε ανάποδα στη σκαλιέρα και είναι έτοιμη για χρήση.